Σήμερα μας φιλοξενεί ο Αντιπρόεδρος της Εθνικής Αρχής Ενέργειας και Υδάτων και Πρόεδρος του Κλάδου Αποβλήτων, καθηγητής Κωνσταντίνος Αραβώσης. Μαζί του θα συζητήσουμε για την πορεία της διαχείρισης των αποβλήτων στη χώρα μας και ποιος είναι ο ρόλος της αρχής στην οποία βρίσκεται πάνω στην ορθολογική αντιμετώπιση του προβλήματος. Κύριε Αραβώση, χαίρομαι που μας δεχθήκατε. Ελπίζουμε να γίνει μια αρκετά ενημερωτική συζήτηση σχετικά με τα θέματα με τα οποία ασχολείστε. Καταρχήν θα ήθελα να συζητήσουμε, διαβάζοντας πρόσφατες συνεντεύξεις και δηλώσεις, ότι η αρχή προωθεί την εμπέδωση της αρχής ο ρηπαίνων πληρώνει. Είναι κάτι το οποίο συζητείται πάρα πολλά χρόνια και προφανώς δείχνει ότι είναι σε μια σωστή βάση. Με ποιο τρόπο πρόκειται να κινηθείτε? Ποια είναι τα βήματα που χρειάζεται να γίνουν για να λειτουργήσει αυτή η διαδικασία? Ευχαριστώ πολύ κύριε Ζευγίτη, καταρχήν για το ότι με προσκαλέσατε να μιλήσουμε μαζί εκ μέρους του Water and Waste και βέβαια απαντώντας στο πρώτο ερώτημα, το οποίο είναι κρίσιμο, αναφέρεται στην ανταποδοτικότητα, δηλαδή στο ότι ο καθένας θα πρέπει να πληρώνει αυτά που του αναλογούν, ξεκινώντας από τον ίδιο τον πολίτη, ο οποίος θα πρέπει στα δημοτικά τέλη να πληρώνει ακριβώς το πραγματικό κόστος της διαχείρισης των απορριμμάτων που του αναλογεί και όχι παραπάνω, αλλά ούτε και λιγότερο, προχωρώντας στους Δήμους που θα πρέπει να χρεώνονται από τους ΦΟΔΣΑ, τους φορείς διαχείρισης των αποβλήτων που λειτουργούν και τα εργοστάσια διαχείρισης απορριμμάτων, το σωστό τιμολόγιο. Θα πρέπει η ΦΟΔΣΑ και όλα τα εργοστάσια να έχουμε πλήρη άποψη κοστολόγησης, δηλαδή πόσο κοστίζει η δουλειά που κάνουν, και αυτό ακριβώς θα χρεώνουν και στους Δήμους που θα τους μεταφέρουν τα απόβλητα, και βέβαια όλο το σύστημα από τον πολίτη μέχρι την τελική διαχείριση και την αξιοποίηση των αποβλήτων θα πρέπει να βασίζεται σε αυτή την αρχή. Εμείς λοιπόν, σαν Ρυθμιστική Αρχή Αποβλήτων, Ενέργειας και Υδάτων, μόλις αναλάβαμε εδώ και 1,5 χρόνο, το πρώτο που κοιτάξαμε είναι αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Ξεκινήσαμε να συγκεντρώνουμε μία σειρά δικτών, που είναι και οι δείκτες που διαγράφει η νομοθεσία για την πιστοποίηση των φορέων διαχείρισης των αποβλήτων, και αν θέλετε μετά μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό, που είναι δείκτες ποσοτικοί και ποιοτικοί για το κάθε ρεύμα αποβλήτων, δείκτες για την ανακύκλωση, δείκτες για το ποσοστό ανακύκλωσης, το ποσοστό διαχείρισης βιοαποβλήτων, όλους δηλαδή τους δείκτες και ποιοτικούς δείκτες. Αλλά βέβαια και οικονομικούς δείκτες σε σχέση με το κόστος, αυτό που ανέφερα προηγουμένως, το πραγματικό κόστος μέσα από τα εργοστάσια και των ΦΟΔΣΑ, των φορέων διαχείρισης των αποβλήτων, για την διαχείρισή τους, αλλά θα κατέβουμε και πιο κάτω. Σε πρώτη φάση συζητάμε για τους ΦΟΔΣΑ, σε δεύτερη φάση θα συζητήσουμε για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, που και εκεί σιγά σιγά θα συγκεντρώνουμε δείκτες. Τώρα θα κάνουμε αυτά χειροκίνητα, η σκέψη και το ζητούμενο είναι όλα αυτά να συγκεντρώνονται σε μια πλατφόρμα, όπου στην αρχή χειροκίνητα θα ανεβαίνουν τα στοιχεία από τον κάθε υπόχρεο, διότι είναι υποχρεωμένοι να μας τα δίνουν αυτά, και στη συνέχεια αυτό θα γίνεται και αυτόματα. Αυτό είναι το ζητούμενο, θα πάρει ένα χρονικό διάστημα, αλλά κάποια στιγμή αυτό θα γίνεται. Οπότε έτσι θα έχουμε αυτό που λέμε παρατηρητήριο κυκλικής οικονομίας. Θα φαίνεται η ανταποδοτικότητα. Εμείς αυτό που κάνουμε τώρα είναι, έχουμε ξεκινήσει και εκπονούμε μία μελέτη για το σύστημα πληρώνω όσο πετάω, επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ξεκάθαρο ότι θα πρέπει να δίδονται κίνητρα οικονομικά στα πλαίσια αυτής της ανταποδοτικότητας σε όλους τους συμμετέχοντες στη διαχείριση των στενών αποβλήτων, όλους τους εμπλεκόμενους, και κυρίως τα κίνητρα αυτά να είναι ανταποδοτικά και να βασίζονται στη δικαιοσύνη και στη διαφάνεια. Άρα εδώ εμείς θα βγάλουμε μετά, όταν ολοκληρωθεί η μελέτη μας, ένα κανονισμό για την τιμολόγηση
και την κοστολόγηση για τους δήμους, αλλά και για τους μεγάλους παραγωγούς, αλλά και για τους παραγωγούς χορέκα, την εστίαση δηλαδή και τα ξενοδοχεία. Σε συνεννόηση το κάνουμε αυτό και με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, προκειμένου άμεσα να μπορούν να βγάζουν τιμολόγια δίκαια προς τους πολίτες, αλλά δίκαια βέβαια και για όλους τους εμπλεκόμενους. Αυτά τα δύο είναι κάποια άμεσα ζητούμενα για το κλάδο μας και πιστεύουμε ότι ιδιαίτερα με τη μελέτη των δικτών που θα την δημοσιοποιήσουμε και θα φαίνονται οι δείκτες άμεσα σε ένα report δικτών εντός του πρώτου εξαμήνου, μέχρι τον Ιούνιο έχουμε προγραμματίσει να βγει αυτό το report δικτών, θα φαίνεται ο κάθε φώτσα τι αποτελέσματα έχει με βάση τους δείκτες και έτσι θα υπάρχει και μία έμεση ανταμοιβή για κάποιον ο οποίος προάγει τους δείκτες του, π.χ. την ανακύκλωση. Αλλά δεν είναι ο σκοπός μόνο να ανεβαίνει η ανακύκλωση, να ανεβαίνει και η εκτροπή. Αυτό θα φαίνεται μέσα από τους δείκτες. Στην αρχή η μελέτη αυτή των δικτών θα έχει αρκετές ελλείψεις, δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο και εκεί έγκυται και το μυστικό της επιτυχίας να συγκεντρώνουμε τα στοιχεία και παντού να υπολογίζονται με τον ίδιο τρόπο. Αυτό είναι το ζητούμενο, θα βγάλουμε οδηγίες και γι' αυτό, σιγά σιγά δηλαδή θα βελτιωνόμαστε και κάποια στιγμή θα έχουμε ένα παρατηρητήριο ψηφιακό όπως ανέφερα, το οποίο θα έχει όλους τους δείκτες και θα φαίνεται και πού βρίσκεται ο καθένας σε σχέση με τις επιδόσεις του και μάλιστα ήδη σε συνεργασία με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο μέσω μιας προγραμματικής αναπτύσσουμε και μια μεθοδολογία βαθμολόγησης των ΦΟΤΣΑ με βάση τους δείκτες τους και πέραν του ότι θα πιστοποιούνται οι ΦΟΤΣΑ θα μπορούμε να βλέπουμε και μια βαθμολογία που θα είναι ενδεικτική, δηλαδή η πιστοποίηση θα γίνεται εφόσον πιάνουν το 5 ας πούμε, το ελάχιστο. Αλλά από εκεί και πέρα όσο καλύτερος είναι κάποιος στους δείκτες τους οποίους παρακολουθούμε, τόσο καλύτερη θα είναι και η βαθμολογία του και αυτό θα είναι ένα έμεσο κίνητρο. Από αυτά που είπατε προκύπτουν και δύο ερωτήσεις σύντομες. Πότε βλέπετε να είναι έτοιμη η μελέτη που είπατε για το πληρώνω όσο πετάω? Η μελέτη για το πληρώνω όσο πετάω τώρα ξεκίνησε και πιστεύω ότι μέχρι το Ιούνιο θα έχει τελειώσει, το Σεπτέμβριο θα βγάλουμε προς τα έξω αυτά που ανέφερα προηγουμένως. Όσον αφορά το παρατηρητήριο κυκλικής οικονομίας, αυτό το παρατηρητήριο, τη μελέτη των δικτών που βασίζεται στους περίπου 100 δείκτες που ήδη παρακολουθούμε μέσω των πιστοποιήσεων των ΦΟΤΣΑ, αυτό θα το έχουμε έτοιμο μέχρι τον Ιούνιο, άρα το Σεπτέμβριο το αργότερο θα έχει βγει. Κοιτάμε, ήδη έχουμε τα στοιχεία των δικτών και τους υπολογίζουμε τους δείκτες, αλλά αυτό που κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια τώρα είναι ομογενοποίηση των στοιχείων που χρησιμοποιούμε για τον υπολογισμό. Βέβαια, γιατί ο καθένας δηλώνει κάτι διαφορετικό, θα βάλουμε αστεράκια και παρατηρήσεις για το πώς υπολογίζεται από τον κάθε ΦΟΤΣΑ. Σε κάθε περίπτωση η πρώτη version, το αργότερο μέχρι το Σεπτέμβριο, θα έχει βγει στον αέρα. Σύντομα. Επειδή βασικός παράγοντας σε όλη την ιστορία είναι η λειτουργία των ΦΟΤΣΑ. Σε ποια φάση βρίσκεται η πιστοποίηση των ΦΟΤΣΑ και τι έχει δείξει μέχρι στιγμής η πορεία της πιστοποίησης? Σε τι κατάσταση βρίσκονται οι ΦΟΤΣΑ, είστε ικανοποιημένος? Κοιτάξτε, είναι θετικά τα μηνύματα, διότι τον πρώτο χρόνο που σχεδώσαμε τα στοιχεία και πιστοποίησαμε τους φορείς διαχείρισης των αποβλήτων της χώρας, τους 14, πιστοποιήθηκαν τελικώς, κατάφεραν και πιστοποιήθηκαν οι 13. Φέτος είναι η δεύτερη περίοδος που σχεδονούμε στοιχεία. Εδώ επισέρχεται ένα άλλο επιπλέον επίπεδο δυσκολίας, διότι αρκετοί ΦΟΤΣΑ συγχωνεύονται με κάποιους άλλους, επομένως προστίθενται εγκαταστάσεις και προστίθενται δομές, γιατί ξέρετε ότι υπήρξε μια συγχώνευση για να καταλήξουν στους 14. Πέρσι αξιολογήσαμε και πιστοποιήσαμε τους ΦΟΤΣΑ που παρέμειναν, ας πούμε. Αυτοί τώρα ενσωματώνουν και κάποιους άλλους παλαιούς ΦΟΤΣΑ, επομένως θα πρέπει και για αυτούς να υπάρχει ένα επίπεδο συμμόρφωσης. Είμαι αρκετά αισιόδοξος και πιστεύω ότι θα καταφέρουν τελικά και όλοι οι ΦΟΤΣΑ να συμμορφωθούν εντός του έτους, για αυτό το έτος, και πρέπει να πω ότι αυτό να το πούμε. Χαίρομαι ιδιαίτερα που μέσω της πιστοποίησης βλέπουμε ότι πράγματι κάποιες αριθμίες
του παρελθόντος και των προηγούμενων δεκαετιών, όπως για παράδειγμα αδειοδοτημένες εγκαταστάσεις. Ξέρετε, πολλές εγκαταστάσεις λειτουργούν χωρίς άδεια εδώ και πολλά χρόνια. Αναγκάζονται τώρα και καλά. Και είναι η παράδοση αυτό. Ναι, αλλά τώρα μπαίνουν σε μια τάξη υποχρεωτικά που το θέλουν και οι ίδιοι βέβαια και αυτό θα βοηθήσει τη λειτουργία τους. Μία ερώτηση η οποία δεν την έχω σκεφτεί καιρό, τώρα μου ήρθε στο μυαλό. Κάθε πότε θα γίνεται η πιστοποίηση? Κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Okay. Άρα θα πρέπει λοιπόν να έχουν πάντα άδειες ενισχύ, θα πρέπει να έχουν το ελάχιστο προσωπικό, αυτό ελέγχεται. Γιατί ξέρετε, έγινε ένας μεγάλος αγώνας πέρσι να έχουν τουλάχιστον 11 άτομα, φανταστείτε, που χρειάζονται και πολύ παραπάνω, αλλά αυτό είναι το ελάχιστο. Ναι. Αυτό είναι πολύ θετικό. Μια που μιλάμε για τους Φόθσα, διαβάσαμε πρόσφατα ότι βρίσκεται σε μια διαδικασία δημιουργίας ένας οδηγός για την αξιολόγηση διαχειριστικής ικανότητας των Φόθσα. Τι ακριβώς είναι αυτό και σε τι θα χρησιμεύσει? Ήδη υπάρχει αυτός ο οδηγός, μπορείτε να τον βρείτε στην ιστοσελίδα μας, τον εκπονήσαμε μάλιστα in-house με δικές μας δυνάμεις. Στην πραγματικότητα είναι ο οδηγός ο οποίος η πιστοποίηση αναφέρεται σε συγκεκριμένους δείκτες και συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία όλα αυτά θα διασφαλίζουν ένα επίπεδο, μια επάρκεια λειτουργίας και οικονομικά και διοικητικά και σε σχέση με το επενδυτικό του σχέδιο και σε σχέση βέβαια με την παρακολούθηση διαφόρων δικτών οικονομικών και τεχνικών. Αυτά όλα εμείς τα είδαμε σε ένα ευρύτερο όριο χρονικό. Τι θα πρέπει να έχει ένας ιδεατός Φόθσα, δηλαδή πού πρέπει να φτάσει για να πούμε ότι έχει το βέλτιστο επίπεδο. Πέρσι λοιπόν που ήταν η πρώτη εκδοχή του οδηγού αυτού της διαχειριστικής επάρκειας, εδώ είπαμε το πού πρέπει να πάνε με βάση κάποιους άξονες. Θα βγάλουμε δεύτερη version, δεύτερη εκδοχή φέτος, που θα είναι και πιο συγκεκριμένο και κάθε χρόνο θα το συγκεκριμενοποιούμε. Άρα λοιπόν θα υπάρχει μια ανανέωση των προτύπων, ας πούμε, ακριβώς, τα οποία θα πρέπει να τηρούν οι Φόθσα ώστε να είναι μέσα στις προδιαγραφές που χρειάζονται για να παίρνουν την ετήσια πιστοποίηση. Και όχι μόνο αυτό, αυτό είναι το που πρέπει να φτάσουν σε ιδεατό σημείο. Βγάλαμε και οδηγό πιστοποίησης, το οποίο και αυτό μπορεί να τον βρει κανείς στην ιστοσελίδα μας, που είναι ο οδηγός για το πώς μπορούν να προετοιμαστούν για την πιστοποίηση Φόθσα. Άρα έχουμε και οδηγό πιστοποίησης και οδηγό διαχειριστικής επάρκειας για το τι θα γίνει στο μέλλον. Ένα άτυπο φροντιστήριο. Επιχειρησιακής να το πω. Ένα άτυπο φροντιστήριο. Εντάξει, είναι ένας οδηγός. Όχι, πάρα πολύ χρήσιμος και ειλικρινά είναι πάρα πολύ θετικό ότι υπάρχει, ότι σκέφτηκε κάποιος ότι πρέπει να υπάρχει, να ξέρει ο άλλος τα βήματα που θα κάνει, να ακολουθούν κάποιο συγκεκριμένο δρόμο. Επειδή μιλάμε τώρα, είναι πολύ στην επικαιρότητα το θέμα της ενεργειακής αξιοποίησης των αποβλήτων στη χώρα μας. Πώς βλέπει η αρχή αυτή τη δυνατότητα? Είναι κάτι που είναι σε σωστή κατεύθυνση, υπάρχουν κάποια προβλήματα που πρέπει να προσεχθούν, θα δώσει λύσεις σημαντικές, είναι απλώς μία άποψη η οποία μπορεί να ακολουθήσουμε, μπορεί να ακολουθήσουμε? Ποια είναι η επίσημη θέση απέναντι στο θέμα της ενεργειακής αξιοποίησης? Καταρχήν να πούμε ότι η αρχή έχει εκπονήσει και μάλιστα in-house δύο σημαντικά papers, να το πούμε, τα οποία δεν είναι επιστημονικά μόνο, αλλά είναι εφαρμοσμένα. Έτσι, είναι εφαρμοσμένα. Το ένα, και θα έρθω στην ενεργειακή αξιοποίηση, αφορά το καινούριο Circular Economy Plan. Είναι οι θέσεις της ΡΑΗ σε σχέση με το καινούριο με την καινούρια ευρωπαϊκή θέση και τις καινούριες ευρωπαϊκές οδηγίες για την κυκλική οικονομία και τη λειτουργία της. Αυτή βρίσκεται σε διαβούλευση ακόμα σε επίπεδο κοινότητας. Εμείς σαν ΡΑΗ, είναι το Circular Economy Act συγκεκριμένα. Εμείς σαν ΡΑΗ κάναμε μια διαβούλευση, ξεκινήσαμε μια διαβούλευση στη χώρα, συγκεντρώσαμε τις απόψεις όλης της αγοράς και όλων των εμπλεκομένων και καταλήξαμε στο Circular Economy Act
proposal της χώρας μας, δηλαδή στην πρόταση της χώρας μας, από την πλευρά της ΡΑΗ βέβαια, το πώς κάποιες προτάσεις έτσι ώστε το Circular Economy Act, δηλαδή η άκτα κυκλικής οικονομίας, να λειτουργεί σωστά και προς όφελος και των πολιτών αλλά και των εμπλεκομένων φορέων. Αυτό είναι το ένα κομμάτι που μπορείτε να το βρείτε στην ιστοσελίδα μας. Το άλλο όμως που κάναμε είναι ότι στα πλαίσια της διαβούλευσης του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας για την ενεργειακή αξιοποίηση των αποβλήτων, εκπονήσαμε μια πολύ σημαντική μελέτη με τις θέσεις της ΡΑΗ για την ενεργειακή αξιοποίηση. Συνοπτικά, ξεκάθαρα η ΡΑΗ πιστεύει, με βάση τις διεθνείς πρακτικές και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι χωρίς ενεργειακή αξιοποίηση δεν μπορούμε να πετύχουμε κανέναν από τους σημαντικούς στόχους που έχουν να κάνουν πρώτον με την εκτροπή από τους ΧΙΤΗ, το 90%, και δεύτερον βέβαια η ενεργειακή αξιοποίηση πηγαίνει χέρι-χέρι με την ανακύκλωση. Αυτό που εμείς πιστεύουμε είναι, και όχι δεν το πιστεύουμε εμείς δηλαδή, είναι και η επιστημονική άποψη όλων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να προχωράς με την ανακύκλωση, να φτάσει σε 60-65% που είναι το όριο που μπορεί να πετύχεις τεχνικά στην ανακύκλωση, και το υπόλοιπο 25% αναγκαστικά για να φτάσει το στόχο εκτροπής του 90%, αν έχεις 65% ανακύκλωση και 25% πετυχαίνεις και το στόχο του 90% εκτροπή. Επομένως, χωρίς ενεργειακή αξιοποίηση και δεν πετυχαίνουμε τους στόχους και δεν έχουμε μια ολοκληρωμένη διαχείριση αποβλήτων και θεωρούμε ότι θα πρέπει να προχωρήσει οπωσδήποτε. Η ΡΑΗ θα παίξει ένα ρόλο εκεί, θα παίξει ένα ρόλο στον έλεγχο του ότι οι τιμές οι οποίες θα διαμορφώνονται κατά την ενεργειακή αξιοποίηση θα είναι δίκαιες και για τον πολίτη, δεν θα είναι υπέρμετρο το κόστος για τον πολίτη. Από την άλλη πλευρά βέβαια και τα εργοστάσια θα λειτουργούν με ένα gate fee, αυτό βέβαια θα το καθορίσει το Υπουργείο, θα λειτουργούν σωστά και βέβαια όλα αυτά θα γίνουν με διαγωνισμούς, που τους διαγωνισμούς αυτούς θα τους εκτελέσει κατά πάσα πιθανότητα πάλι η ΡΑΗ, όπως κάνει και με τις ΑΠΕ. Επίσης αυτό που κάναμε και είναι σημαντικό, είναι υπολογίσαμε και τώρα το βγάλουμε προς τα έξω, προσδιορίσαμε τον αλγόριθμο για να υπολογίσετε το οργανικό πλάσμα των στερεών αποβλήτων, που είναι πολύ σημαντικό γιατί το οργανικό πλάσμα λογίζεται ως ΑΠΕ, άρα παίρνει άλλη τιμή και από ότι το υπόλοιπο, το οποίο διαμορφώνεται με βάση τους διαγωνισμούς, όπως γίνεται πάντα στους διαγωνισμούς της ενέργειας. Επομένως, για αυτό το βιοαπόβλητο βγάζουμε ειδικό αλγόριθμο και θα βγει τώρα άμεσα, υπολογισμού. Δεν είναι πηγή βέβαια, γιατί ακόμα δεν έχει προχωρήσει η κυβέρνηση προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά θα προχωρήσει. Εμείς θα έχουμε έτοιμο τον αλγόριθμο υπολογισμού του βιοαποδομήσιμου πλάσματος των απορριμμάτων. Αυτά για την ενεργειακή αξιοποίηση. Πρόσφατα ξεκίνησε η λειτουργία της ψηφιακής πλατφόρμας παραπώνων για απόβλητα, το MyRAI. Βλέπετε ότι έχει αρχίσει να αποδίδει, υπάρχει συμμετοχή των πολιτών. Κοιτάξτε, καταρχήν να πούμε τι είναι αυτή η πλατφόρμα. Έτσι. Η πλατφόρμα ανακοινώθηκε πριν από 1 μήνα περίπου και έχει αρχίσει ήδη να λειτουργεί. Τι αφορά? Αφορά τη δυνατότητα που δίνεται στους πολίτες να καταγγείλουν και να κάνουν αναφορές για κακές πρακτικές στον χώρο της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων, αλλά όχι ό,τι να είναι. Εμείς πήραμε τα 4 σημαντικότερα θέματα τα οποία μπορεί να καταγγείλει ένας πολίτης και παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η κοινωνία των πολιτών στο να πετύχουμε ό,τι έχει να κάνει με διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Έτσι. Δηλαδή μπορεί να βοηθήσουν οι πολίτες να βελτιωθεί η κατάσταση ο καθένας από εμάς. Άρα μέσω της πλατφόρμας της ΡΑΗ που λέγεται MyRAI και μπορεί να το βρει κανείς, λειτουργεί κανονικά, μπορεί ένας πολίτης να κάνει καταγγελία πρώτον για κάτι πάρα πολύ σημαντικό που το ακούγαμε παντού. Γιατί δεν πετυχαίνει ανακύκλωση πολλές φορές? Γιατί ο πολίτης νομίζει ότι έρχεται το απορριμματοφόρο και κατά κανόνα το ίδιο απορριμματοφόρο
που συγκεντρώνει τα γενικά απόβλητα, παίρνει και τα ανακυκλώσιμα. Αυτό είναι πολύ κακό, γιατί μετά σου λέει ο πολίτης τζάμπα κάνω διαχωρισμό στην πηγή, αφού αυτά καταλήγουν όλα στο χιτή από κοινού. Εδώ λοιπόν μπορεί να το καταγγείλει, αν παρατηρήσει ότι έρχεται ένα απορριμματοφόρο και παίρνει τα σύμμικτα, τον πράσινο κάδο μαζί με τον μπλε κάδο, μπορεί να το καταγγείλει και να ανεβάσει και φωτογραφίες στην πλατφόρμα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι καύση απορριμμάτων. Γενικότερα, δεν λέω ανεξέλεγκτη καύση απαγορεύεται. Και ξέρετε ότι αυτό είναι και αιστεία πυρκαγιάς, έτσι. Άρα λοιπόν μπορεί να καταγγείλει καύση απορριμμάτων. Και το τρίτο μπορεί να καταγγείλει και ανεξέλεγκτη απόρριψη με την έννοια μικροχωματερές. Δηλαδή σε πολλά σημεία παρατηρούμε συσσόρευση στερεών αποβλήτων, μπαζών ή οτιδήποτε άλλο, ογκωδών, και μπορεί ο κάθε πολίτης να το καταγγείλει και να ανεβάσει και μία φωτογραφία και φαίνεται και το στίγμα. Άρα, και το τέταρτο είναι ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη λειτουργία εγκαταστάσεων διαχείρισης των αποβλήτων. Αυτά τα 4 και μόνο αυτά, γιατί θεωρούμε αυτά είναι τα θεμελιώδη, τα άλλα έτσι κι αλλιώς υπάρχουν και πλατφόρμες στους Δήμους και στο ΙΠΕΝ και σε άλλα σημεία που μπορεί να γίνουν καταγγελίες. Αλλά αυτά τα 4 εμείς θεωρούμε ότι είναι θεμελιώδη. Και επειδή η ΡΑΗ είναι εποπτεύων φορέας όλου του πλαισίου διαχείρισης των αποβλήτων, θα πρέπει να επιληφθεί των σημαντικών ζητημάτων που φυσικά μόλις ανεβαίνουν στην πλατφόρμα αυτόματα πηγαίνουν στον αντίστοιχο Δήμο με αυτόματο τρόπο. Έχουμε έναν αρμόδιο σε κάθε Δήμο και ενημερώνεται και ο ΦΟΘΣΑ της περιοχής, της περιφέρειας αυτής. Και μετά η ΡΑΗ αυτό που κάνει δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο, παρακολουθεί κατά πόσον επιλήφθη ο Δήμος της καταγγελίας αναφοράς αυτής. Αυτό έχει ξεκινήσει τώρα, ας το πούμε, 1 μήνα, ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό. Περιμένουμε να δούμε πώς λειτουργεί σε λίγες περιπτώσεις και μετά θα βγούμε και επικοινωνιακά προς τα έξω για να το μάθει και ο κόσμος. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό που κάνετε σήμερα, κύριε Ζευγίτη. Αυτό θα σας πω, ότι δεν το ξέρει ο κόσμος. Δεν το ξέρει ο κόσμος. Γι' αυτό εσείς που ασχολείστε, που είστε στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, μπορείτε να συμβάλλετε ιδιαίτερα να διαδοθεί αυτό. Εμείς είμαστε πάντοτε ανοιχτοί στο ενδεχόμενο να βοηθήσουμε με την παρουσία μας, την ενέργειά μας, να φτάσουν στον κόσμο αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Έχει κλείσει 1,5 χρόνος που έχετε εσείς προηγουμένως από τη λειτουργία του κλάδου αποβλήτων στην ΡΑΗ. Ένας πρόχειρος απολογισμός, τι θα λέγατε ας πούμε ότι είναι αυτά τα οποία έχουν γίνει, που είσαστε ικανοποιημένος που έγιναν και τι ακόμη πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει άμεσα? Εμείς καταρχήν να πούμε ότι θεωρούμε ότι έχουμε κάνει αρκετά πράγματα μέσα στον 1,5 χρόνο, αυτά όλα που ανέφερα, αλλά ότι μπορεί να γίνει και πολύ περισσότερα. Έχουμε κάνει την αρχή σε όλα τα ζητήματα αρμοδιότητάς μας, της εποπτείας δηλαδή και των αρμοδιοτήτων που έχουμε, και το επόμενο διάστημα αυτά όλα θα τα αναπτύξουμε. Πρέπει να πούμε ότι είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι γι' αυτό, γιατί έχουμε μικρό αριθμό προσωπικού, υψηλού επίπεδου αλλά λίγους, και όλα αυτά τα κάναμε ας πούμε με τους λίγους αυτούς ανθρώπους, με την ομάδα μας, η οποία έχει καταφέρει, και αυτό εγώ νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, ότι καταφέραμε και δημιουργήσαμε μια ομάδα με εξειδικευμένους επιστήμονες και μηχανικούς και οικονομολόγους αλλά και περιβαλλοντολόγους και άλλων ειδικοτήτων, οι οποίοι συνεργάζονται αποτελεσματικά. Γι' αυτό και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που σας ανέφερα, γιατί δεν μιλήσαμε θεωρητικά τώρα, μιλήσαμε με αποτελέσματα. Με συγκεκριμένες δράσεις. Θεωρούμε όμως ότι όλα αυτά θα πρέπει να διευρυνθούν, να προχωρήσουμε στην υλοποίηση κάποιων που ανέφερα τώρα, αλλά και κυρίως πάρα πολύ σημαντικό είναι κάτι που θα πάρει πολύ χρόνο, την ανάπτυξη ενός παρατηρητηρίου πλατφόρμας με όλους τους δείκτες που αφορούν τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων, αποσυλλογή, μεταφορά, διάθεση, διαχείριση. Αυτό είναι ένα project που πέραν το ότι είναι ένα πολύπλοκο λογισμικό που θα πρέπει να αναπτύξουμε,
Θέλει πάρα πολύ δουλειά και εκείνη το μυστικό της επιτυχίας, γιατί υπάρχουν αντίστοιχες πλατφόρμες για άλλα ζητήματα. Το δύσκολο είναι η συγκέντρωση των στοιχείων, ο έλεγχος των στοιχείων και πώς αυτά σιγά σιγά θα γίνονται και αυτόματα, δηλαδή θα λαμβάνονται με αυτόματο τρόπο από το σημείο παραγωγής. Αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση. Αυτό δεν είναι κάτι, επειδή αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος ενός τέτοιου εγχειρήματος, θα γίνεται σιγά σιγά αυτό, βήμα-βήμα, ξεκινάμε με τον πρώτο οδηγό, το report δικτών και θα προχωρήσουμε. Ευελπιστούμε ότι όταν θα υπάρχει αυτό θα είναι κάτι που θα συνδέεται και με το ΙΜΑ, το ηλεκτρονικό μητρό αποβλήτων, θα συνδέεται με άλλες βάσεις που ενδεχομένως να έχει ο ΣΕΒ ή ο Εθνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης ΕΟΑΝ και θα αποτελέσει το σημείο αναφοράς για τη διαχείριση των στέρεων αποβλήτων. Πέραν αυτών, να πούμε ότι ήδη τους δείκτες που υπολογίζουμε τους βλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, εμάς θεωρεί για σημείο αναφοράς. Γνωρίζετε ότι οι χρηματοδοτήσεις συνδέονται με την επιτυχία του ποσοστού ανακύκλωσης. Γι' αυτό ακριβώς και τους δείκτες που υπολογίζουμε και κάποιες από τις μελέτες που έχουμε εκπονήσει έχουμε πάρει σαν εξωτερικούς συμβούλους τους Jaspers. Θα γνωρίζετε βέβαια ότι οι Jaspers είναι οι σύμβουλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι εξειδικευμένοι, τους οποίους έχουμε πάρει εμείς ως συνεργάτες να ελέγχουν πριν οριστικοποιούμε κάτι σε σχέση με τους δείκτες, να τους βλέπουν και οι Jaspers, ώστε να έχουμε και από εκεί μία άποψη πριν την τελική διαμόρφωση, που αυτό θα μας βοηθήσει ακόμα περισσότερο στην αξιοπιστία της χώρας μας, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Κύριε Λαβό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτά που έχετε κάνει και θα τα ξαναπούμε, πιστεύω, από το Σεπτέμβριο, που θα έχετε και τα δύο νέα εργαλεία για να εξηγήσετε πώς θα λειτουργήσουν και πώς μπορούν να προδώσουν. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζευγίτη. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε σήμερα.